Δεν περιμένεις πολύ. Ένα απλό stop για να φαίνεται το σταμάτημα. Ένα δεν σταμάτησε, νομίζω. Εντάξει. Πόσο είμαστε τώρα? Ξέρω, πάει στην μπάλα. Βαγγέλη, πόσο είναι? Ναι, ναι. Εμείς. Ναι, νικάμε. Από εδώ που βγήκε, συγγνώμη. Δεν μπήκε. Είναι χάσα αυτή. Αγάπη, θα βρίσκεις λίγο έξω. Ο Γιώργος μένει μέσα πάντα. Έχεις γίνει εξπέρ. Έχεις γίνει εξπέρ στον πάγκο. Ναι. Φαίνεται, φαίνεται. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Παίζε ρε, παίζε, παίζε. Παίζε ρε μέσα, παίζε. Πόσο λεπτά ακόμα, Γιάννη? Τι θα γίνει με την τρύπα αυτή, δεν κάνει. Έλα ρε Μίτσο, βάλ' το ρε Μίτσο. Γαμώ τα χούκι μου, γαμώ. Ξέχασα βάλω το γράσο. Αν μόνο στη μεταμόσχευση της καρδιάς δεν παίζει. Τι θα πει ο Βαγγέλης. Κάτω! Έλα, Μίτσο. Έλα, ο Βαγγέλης μόνος του είναι. Δεν χτύπησε κανένα τηλέφωνο? Όχι, όχι, δεν άκουσα τίποτα. Το μικρό το αγοράκι σας πόσο χρόνο είναι? Ποιος? Το μικρός, ο γιος, πόσο χρόνο είναι? Έτσι εδώ να στα δείξω. Ναι, ναι. Η Λιδία είπαμε είναι 4 χρονών και 3 μηνών Ναι. και ο Γιάννης είναι 17 μηνών. Α, και εσείς Γιάννη, Α, σαν το Γιώργο, Σαν το δεύτερο γιο μου. 17 μηνών. Ναι, ο Γιάννης και ο Γιώργος είμαστε εμείς κλασικά. Ο Γιώργος, ο Γιώργος είναι 17 Αυτός είναι μηνών. μικρός. Τι καλός που είναι. Γιαννάκος. Ναι, ο Γιώργος. Κάποιος πρέπει να βρει center force. Όψε. Εγώ θα παίξω, εγώ. Καλός είναι. Έχει λίγη ηλικία το δικό μου γιο το μικρό. Μίτσο, με το πόδι να φέρεις. Έτσι και με σφυρίζει, θα κάνω έσταση. Έλα μόνο. Είσαι μαλάκα! 3 δευτερόλεπτα! Μπήκε. Τι λες τώρα.